Ελίνα, Νικολέτα, 14 μέρες ζήσατε την εμπειρία του Big Brother. Για μία από εσάς το ταξίδι θα σταματήσει εδώ. Πάει στο... Δεν κατάλαβες ποτέ εσύ που περνώ. Αυτό ξέρω, γιατί δεν το λέει. Ελίνα, το τηλεοπτικό κοινό ψήφισε και αποφάσισε να αποχωρήσεις από το σπίτι του Big Brother. Τι? Πλάκα κάνεις. Ελίνα, θα πας γύρω από την πισίνα, όχι πάνω από τη γέφυρα. Πλάκα κάνεις τώρα. Όχι, ρε. Δεν χρειάζεται, παιδί μου. Έλα. Σε περιμένω έτσι, μωρό μου. Εντάξει. Έλα, έλα, ρε, ξεβολήστε, ρε. Μωρό μου, θα κοιμάσαι με τον Αλέξη, ρε. Λοιπόν, σε καπνιστήριο να κάνεις ένα τσιγάρο και μετά, Εγώ εμείς κράζουμε. Γιατί με θέλουν έξω, ποια τα χορεύει. Βότκα. Βότκα που κάνει. Σου έχουν τα καλύτερα. Επαγγελματικά, σούπερ έξω. Φιλέ, εύχομαι. Με το λύκι. Δεν το σούπερ, Ναι, μην ξεπροσάς, καλιάκα. Ναι, ρε. Ηλία μου, δεν σ' ακούσανε, Ηλία μου. Έλα, μωρό μου, λοιπόν, στο πάει. Πιάνει το παράπονο. Τραγούδισε το μου τουλάχιστον. Μία. Πες το. Έλα. 12. Η ελπίδα μου κρεμάστηκε σε ένα τηλέφωνο που έμεινε νεκρό και την καρδιά μου που φωνάζει σ' αγαπώ. Κοίταξες. Πολύ δύναμο. Λοιπόν. Γυράξω. Ναι. Λοιπόν, άκου. Θα πιω ένα σφινάκι για όλους σας. Κούπα θέλω εγώ. Εννοείται, να περνάτε καλά. Και πάω στα stage. Έλα, Big! Ελίνα, έχεις 30 δευτερόλεπτα να αποχωρήσεις από το σπίτι του Big Brother. Τα κουνοπαγίδες! Φιλάκια. Λοιπόν, καλώς ήρθες, Ελίνα. Μισό λεπτό γιατί κάτι γίνεται εδώ, μικροφωνίζουμε. Τι κάνεις? Έλα, εσύ. Βάλε λίγο κοντά το μικρόφωνο. Καλά είμαι, Να εσύ. μπορούμε να μιλήσουμε. Είσαι καλά, νιώθεις Βέβαια. καλά. Πόσα λεπτά έκανες από το σπίτι του Big Brother για να έρθεις εδώ? Ούτε 5 λεπτά. Μπαμπα. Ήθελες να φύγεις? Ναι, ήθελα να φύγω. Κοίταξε, πρώτη μπήκα στο σπίτι, πρώτη έφυγα. Έχω την πρωτιά σε όλα, έτσι. Βλέπεις. Θέλεις να έχεις και στα δυσάρεστα? Ναι, εμένα, ανακοινώσεις, ας πούμε. εγώ είμαι 100% σίγουρη ότι και οι κολλητοί μου με ψηφίσανε να φύγω από το σπίτι για να είμαι κοντά τους. Βλέπουν ότι δεν είμαι εγώ μέσα. Εγώ είμαι πολύ χαλαρή, δεν μαλώνω με Κολλητή σου. Ναι. Στο σπίτι μέσα θεωρείς ότι σε ψήφισαν? Όχι, οι κολλητοί μου έξω από το σπίτι. Α. Ότι ψήφισαν για να φύγω, ότι να πάω κοντά τους. Ναι, σε άκουσα που το έλεγες Ναι, πριν. ναι. Αυτό σημαίνει ότι περίμενες την ώρα και τη στιγμή να φύγεις. Βέβαια, με άλλα βέβαια. λόγια, Εντάξει, δεν είχα έρθει ούτε για να κερδίσω, ούτε για να κάτσω 3 μήνες. Είχα έρθει γιατί είχαμε πει να παίξουμε ένα παιχνίδι όσο πάει, όσο αντέξω. Δεν ήταν παιχνίδι αυτό μέσα στο σπίτι. Ναι, ένα παιχνίδι ήταν. Απλά εξελίχθηκε λίγο σε δράμα. Σε δράμα. Ναι. Έκλαψες κάποια στιγμή δηλαδή? Στεναχωρήθηκες ιδιαίτερα? Για με κάτι που έγινε. Πριν πάμε σε αυτά που έγιναν όμως, θέλω λίγο να πάμε σαν άνθρωπος έτσι που βγαίνεις από το σπίτι αυτό. Ναι. Σκέφτηκες ποια άτομα θα μπορούσαν να σε ψηφίσουν? Είναι λογικό να το σκεφτεί οποιοδήποτε και οποιαδήποτε. Να που με πάει σε ένα ψηφίσουν τι παιχνίδι. εννοείς? Να σε ψηφίσουν προς απαχώρηση. Α, από το σπίτι. Ναι, τα μέσα από παιδιά. τους συγκάτοικους. Ναι, ξέρω.
Ξέρεις. Ναι. Λοιπόν, επειδή μου είπες και πριν στη σύνδεση που είχαμε ότι είσαι άτομο που θέλεις να σου λένε την αλήθεια και να λες την αλήθεια, θέλεις να μου πεις ποια πιστεύεις ότι ήταν τα πρόσωπα αυτά που έδωσαν αρνητική ψήφο για σένα? Η Κλίκα, η απέναντι. Θέλεις να μου υπενθυμίσεις για τη βαριά αυτή κουβέντα που λες, την Κλίκα, η απέναντι? Ποιοι είναι τα ονόματά τους? Ποιους πιστεύω εγώ ότι Ναι, ποιους πιστεύεις? Πιστεύω ο Γιάννης ο Λεκάκης. Γιάννης Λεδάκης. Λεδάκης, ναι. Το επίθετο δεν ξέρω. Δεν τον έμαθες ακόμα? Όχι, δεν χρειάστηκε. Δεν χρειάστηκε. Γιατί το λες αυτό? Δεν χρειάστηκε να μάθω το επίθετο. Γιατί? Δεν χρειάστηκε καθόλου. Δεν με ενδιαφέρει. Να το κρατήσω και αυτό να σε ρωτήσω μετά? Όχι, απλά δεν μου αρέσει καθόλου σαν άνθρωπος. Οπότε δεν χρειάστηκε να μπω στη διαδικασία να το γνωρίσω καν περισσότερο. Γιατί δεν σου αρέσει σαν άνθρωπος? Όταν κάθεται βρερούλα από το πρωί μέχρι το βράδυ και μας βρίζει, ποια κοπέλα θα το ανεχόταν αυτό? Βρίζει εσένα ή βρίζει κι άλλους? Βρίζει και εμένα και όλους, τους πάντες. Και τα αγόρια ή μόνο τα κορίτσια? Εντάξει, ο άνθρωπος έχει κόμμα. Προσπάθησε να τον προσεγγίσεις? Προσπάθησα να του πω ότι δεν σου επιτρέπω να μου μιλάς έτσι. 1, 2, 3 φτάνει. Εντάξει, δηλαδή οποιοδήποτε. Θα τα πάρουμε ένα-ένα. Πάμε λοιπόν. Είπες ο Γιάννης ο Λεδάκης. Υποθέτεις ότι είναι αυτός που σε ψήφισε. Η Βαλεντίνα. Η Βαλεντίνα. Ο Γιάννης ο μικρός. Ο Γιάννης ο Φου που λέω εγώ. Ναι. Πιστεύω ή η Στέλλα ή ο Γιώργος. Από το Βόλο. Ναι. Λοιπόν, Ελίνα, εμείς εδώ έχουμε αποδείξεις για ό,τι λέμε. Σε ενδιαφέρει, έχεις περιέργεια να δεις? Όχι. Όχι, ξέρω ότι δεν με ψήφισε ο Αλέξης ο Μιχάλης. Αυτό μετράει. Θέλεις να το δούμε λίγο? Δεν έχω πρόβλημα, ας το δούμε. Εντάξει. Ελίνα μου, είσαι υποψήφια προς αποχώρηση. Πιστεύω ότι με ψήφισε ο Γιώργος από το Βόλο. Το πρώτο συγκάτοικο που προτείνω για αποχώρηση είναι η Ελίνα. Ο Γιάννης ο Ψηλός, ο Λεδάκης. Ψηφίζω για αποχώρηση την Ελίνα. Η Βαλεντίνα. Είμαι η Ελίνα. Ο Γιάννης ο άλλος ο κριτικός. Πες μου τον πρώτο συγκάτοικο που προτείνεις για αποχώρηση και το λόγο για τον οποίο το προτείνεις. Ο πρώτος συγκάτοικος είναι η Νικολέτα. Ο δεύτερος συγκάτοικος είναι η Ντορέτα. Και η Στέλλα. Το πρώτο συγκάτοικο που προτείνω είναι η Ελίνα. Αυτό το κόμμα, αυτή η Κλίκα. Για τους άλλους δεν ξέρω. Το πρώτο συγκάτοικο που προτείνω είναι η Ελίνα. Πιστεύω ότι με ζηλεύουνε. Όλο κοιμάται, δεν συμμετέχει πάρα πολύ ενεργά στις δουλειές. Βγάζουν κακίες χωρίς λόγο. Θεωρώ ότι δεν έχει ομαδικό πνεύμα, δεν σέβεται, είναι και λίγο πονηρή. Δεν δίνω σημασία, γιατί η καλύτερη λύση είναι η διαφορία. Δεν την έχω δει ποτέ σαν ομάδα να βοηθήσει και να λειτουργήσει σαν ομάδα βασικά. Εγώ αυτή είμαι, δεν αλλάζω. Δεν σέβεται και είναι κάπως μη ομαδική. Πιστεύω ότι δεν με ψήφισε ο Αλέξης, επειδή είμαστε πολύ φίλοι. Ο Μιχάλης, η Νικολέτα, ο Ηλίας, η Ντορέτα, η Νάρα. Η Ελίνα, επειδή προκαλεί όλους και τσακώνονται. Έλενα, ο Γιάννης ο Φου που είπες ότι θα σε ψήφισε, δεν σε ψήφισε. Εντάξει, απλά το νόμιζα. Έτσι νόμιζα. Η Νάρα που πίστευες όμως ότι ήτανε μαζί σου. Κοίταξε, έχεις ακούσει κάτι που λένε κάνε το καλό και ρίξω στο γυαλό? Τι εννοείς κάνε το καλό και ρίξω στο γυαλό? Έχεις κάνει κάτι για την Νάρα? Η Νάρα είναι χορεύτρια. Ναι. Και εγώ την έχω βοηθήσει σε πολλές δουλειές σε επαρχία και τέτοιο όταν δεν είχε λεφτά. Ναι. Κατάλαβες. Θεωρείς δηλαδή ότι υπάρχει ανταγωνισμός και ζήλια? Όχι, δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Απλά έπεσε από τα σύννεφα, ήταν για τη μόνη ας πούμε που έπεσε από τα σύννεφα. Τους άλλους δεν με ενδιαφέρει. Γιατί από μένα ας πούμε έχει φάει. Έχει βγάλει λεφτά να πληρώσει τον νοικιό της, ξέρεις. Ναι. Ξέρεις, βοηθάει μία την άλλη, αυτό εννοώ. Ναι.
Όχι ότι ήμασταν φίλες, αλλά πολλές φορές μου είχε πει, ας πούμε, άμα ακούσω για δουλειά, να της πω και την είχα πάρει πάρα πολλές φορές, μέχρι και σε ένα βίντεο κλιπ με τον Όμινο. Γενικώς όμως με τη ζήλια το λες συνέχεια, Ελίνα. Πιστεύεις ότι και τα αγόρια σε ζήλευαν? Όχι, όχι, το είπα γενικά για τα κορίτσια. Για τα κορίτσια. Για τα αγόρια, ποια ήταν η διαφωνία τους και η ένσταση τους προς εσένα? Όταν, ας πούμε, η Βαλεντίνα με χτύπησε μες στο παιχνίδι, που αυτό δεν νομίζω να το δείξανε. Μισό λεπτό, γιατί δεν άκουσα. Όταν η Βαλεντίνα με χτύπησε μες στο παιχνίδι, που δεν νομίζω να το είδε κανείς αυτό, ο Γιάννης και οι υπόλοιποι πήραν το μέρος της. Ενώ έπρεπε να είχε αποβληθεί από την αρχή από το παιχνίδι. Θεωρείς ότι η Βαλεντίνα είχατε κάποια διένεξη? Βεβαίως με έβρισε πολύ άσχημα και της είπα: δεν σου επιτρέπω να μου μιλάς έτσι. Δεν είμαι ούτε η μητέρα σου να σε ανεχτώ, ούτε ο γκόμενός σου. Όπως το λέω. Και άρχισε να με χτυπάει και μπήκανε όλοι στη μέση. Να σε χτυπάει, τι Να μου εννοείς? τραβάει τα μαλλιά, να μου δίνει σφαλιάρα, τέτοια πράγματα. Απλά από την παραγωγή πιστεύω ότι το καλύτερο ήταν ότι τους τιμωρήσανε με βάση να μην μπορούν να ψηφίσουν αυτή την Κυριακή. Γιατί αυτό ήθελα να σου πω κι εγώ, ότι επενέβη ο Big Brother, ο οποίος απέκλεισε από την απόψινή ψηφοφορία. Απλά σου λέω ότι όταν σε χτυπάει ένα άτομο και παίρνει το μέρος της η κλίκα των κριτικών, ας πούμε, συγγνώμη για την έκφραση, αλλά επειδή είναι από την Κρήτη παρέα, τότε λογικό αισθάνεσαι κι εσύ ότι αμήχανα. Λες, εντάξει, κι εγώ να είχα 4 μανιάτες ή 4 από την Εύβοια, μια χαρά θα ήμουν. Είναι καλό όμως αυτό να γίνεται μέσα σε ένα σπίτι, να χωρίζεστε σε κλίκες και σε φατρίες. Είναι ένα παιχνίδι. Εγώ θεωρώ ότι τα περισσότερα παιδιά είσαστε συνειδητοποιημένοι παίκτες μέσα. Γιατί ξέρετε ακριβώς τι σημαίνει το παιχνίδι του Big Brother. Επίσης, ξέρετε ακριβώς τους κανόνες του Big Brother, έτσι που σας δίνει ο Big Brother. Οπότε θεωρώ ότι ξέρετε ότι σας παρακολουθούν 23 ώρες το 24ωρο με 1 ώρα κενό. Είσαστε πιο συνειδητοποιημένοι από την πιο παλιά εποχή. Και ίσως θα έπρεπε λίγο έτσι να σταματήσετε να έχετε αυτές τις αντιπαλότητες. Εντάξει, Ξεχνιώσαστε κάποιες στιγμές, με άλλα λόγια. ανθρώπους. Ξεχνιώσαστε ότι ήσασταν μπροστά στις κάμερες. Καλά, πολλές φορές. Ναι, Το ξεχνάγαμε εντελώς ότι μας βλέπουν κάμερες. το ξεχνάγατε. Έχεις μια πικρία τώρα? Όχι, καμία σχέση. Εγώ χαίρομαι ίσα-ίσα που θα δω τους κολλητούς μου επιτέλους. Ναι. Δηλαδή, ήταν δίκαιη η απόφαση του Big Brother να τιμωρήσει τους δύο αυτούς. Ναι, απλά άργησε 1 εβδομάδα να το κάνει. Και γιατί το λες άργησε 1 εβδομάδα? Γιατί Δηλαδή, τι σημαίνει στους αυτό? κανόνες γράφει ότι αν κάποιος χρησιμοποιήσει βία, Μιλάς λίγο πιο δυνατά, να έχεις την αν καλοσύνη. κάποιος χρησιμοποιήσει βία, πρέπει να αποβληθεί από το σπίτι. Οπότε δεν έπρεπε να ήμουν ούτε εγώ προτινόμενη, ούτε η Νικολέτα, ούτε ο Αλέξης. Κατά τη γνώμη μου, έτσι. Ωραία. Εγώ θέλω να διευκρινίσω κάτι για να είμαστε εντάξει όλοι μαζί. Αυτό το κομμάτι στο οποίο αναφέρεσαι, Ναι. ο σταθμός συγκεκριμένο Α και η παραγωγή, δεν το προέβαλε στον αέρα. Ναι, ήμουν Γιατί- σίγουρη γι' αυτό για να φαίνομαι εγώ η κακιά, ας πούμε. Ενώ θα φαινόταν η Βαλεντίνα. Αυτό είναι. Δεν είναι κάτι. Να σου εξηγήσω λοιπόν, μισό λεπτάκι αν έχετε την καλοσύνη πάνω από τα τεχνικά σας θέματα. Λοιπόν, να σου εξηγήσω και να σου πω και τα πράγματα ως έχουν, για να μην υπάρχουν έτσι παρερμηνίες. Ο σταθμός θεωρεί ότι το παιχνίδι είναι ένα παιχνίδι που πρέπει να συνυπάρξουν μεταξύ τους κάποιοι άνθρωποι, διαφορετικές εντελώς προσωπικότητες, διαφορετικοί εντελώς χαρακτήρες, Ελίνα μου, όπου όλοι προσπαθούν και παλεύουν να συμβιώσουν και κάποιος να βγει νικητής και να κερδίσει το έπαθλο των 200.000 ευρώ. Οι αντιπαραθέσεις και οι αντιπαλότητες τέτοιου τύπου θεωρήσαμε ότι δεν είναι ωραίο να βγουν προς τα έξω και να απασχολήσουν το τηλεοπτικό κοινό, διότι δεν είναι αυτό το ζητούμενο του παιχνιδιού. Υπάρχουν βέβαια αντιπαραθέσεις, όπως το ξέρεις, και σε μια οικογένεια που έχει πολλά παιδιά και στους φίλους μεταξύ μας. Αλλά θέλω πραγματικά να σου πω ότι δεν έγινες και εμένα. Δεν έγινε δηλαδή για να βγεις εσύ αντιπαθής. Όχι, απλά άμα είχε δει ο κόσμος ότι η άλλη με χτύπησε, προς Θεού, έτσι. Λοιπόν, θα ναι, επειδή και καταλαβαίνανε μετά γιατί και εγώ συμπεριφερόμουν έτσι. Έχεις απόλυτο δίκιο, αλλά δεν είναι ο σκοπός και ο στόχος αυτός του παιχνιδιού. Και εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα, δεν κρατάω κακία. Απλά άμα ήμουν έξω θα της είχα κάνει μήνυση, ας πούμε, τίποτα άλλο. Λοιπόν, Ελίνα, θέλω να σου ευχηθώ τα καλύτερα. Τα έχω τα καλύτερα. Έχω τη μαμά μου και τη γιαγιά μου. Τα καλύτερα πλάσματα στον κόσμο. Σου το εύχομαι. Σου το Είσαι εύχομαι καλά. ολόψυχα. Μια εμπειρία δεν ήταν και αυτό? Εντάξει, ναι, ήταν απλά ένα στοίχημα που είχα βάλει με τους κολλητούς μου. Ότι θα μπεις, αντέχεις. Αν αντέξεις. Ναι, Δοκίμασες, τελικά είχαν δίκιο, δεν άντεξα. Σου έλεγαν ότι δεν θα αντέξεις, Ναι, επειδή- Εγώ νομίζω ότι άντεξες. Άντεξες, μια χαρά. το Δεν πήγες. άντεξα. Ευτυχώς που υπήρχαν αυτά τα δύο παιδιά που εύχομαι να κερδίσουν. Ο Μιχάλης δηλαδή και ο Αλέξης εύχομαι να είναι. Θεωρείς ότι ποιοι θέλεις να κερδίσουν?
ο Μιχάλης και ο Αλέξης. Ένας από τους δύο. Μάλιστα. Λοιπόν, να δούμε λίγο, κυρίες και κύριοι, τις καλύτερες στιγμές της Ελίνας μέσα στο Big Brother. Ελίνα μου, να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ.